Και ενώ ο κατάλογος με τα θύματα των τροχαίων μεγαλώνει συνεχώς, απίστευτες εικόνες επικίνδυνης οδήγησης εξακολουθούν να έρχονται στο φως. Έλληνε Ζάρου, θα δούμε λοιπόν οδηγό να κάνει παράνομη τριπλή προσπέραση στην Εθνική Οδό στην Κρήτη. Και βλέπουμε ήδη, Αντώνη, το τρομακτικό βίντεο που τραβήχτηκε στο ύψος του Παλαιοκάστρου, λίγο έξω από το Ηράκλειο, στον πολύπαθο βόρειο οδικό άξονα της Κρήτης, που έχει βαφτεί κόκκινος αμέτρητες φορές με το αίμα αθώων ανθρώπων. Η καταγραφή ξεκινά, να πούμε, εφόσον έχει γίνει ήδη μια προσπέραση, έχει ήδη προσπεράσει ένα τουριστικό βαν που μεταφέρει τουρίστες. Βλέπουμε, παραμένει. Είναι πάνω σε γέφυρα, έτσι, που δεν υπάρχει καμία δυνατότητα και για τους άλλους οδηγούς από το αντίθετο ρεύμα να κάνουν στην άκρη. Είναι ξεκάθαρο, έχει περάσει τη διαχωριστική γραμμή, περνά το ταξί και συνεχίζει. Εδώ το βλέπουμε παρατρίχα να γίνει με τοπική σύγκρουση. Συνεχίζει, προσπαθεί να προσπεράσει και το λευκό φορτηγό. Και η μετοπική σύγκρουση αποφεύθηκε όχι από τύχη ούτε από θαύμα. Οι οδηγοί από το αντίθετο ρεύμα τον είδαν ότι είναι στο αντίθετο ρεύμα και κόβουν το τιμόνι τέρμα δεξιά. Το βλέπουμε εδώ σε αυτό το σημείο. Παρατρίχα δεν έγινε η μετοπική σύγκρουση και κόβουν και ταχύτητα. Και επίσης δεν κάνει καμία προσπάθεια να έρθει και δεξιά, να αποφύγει τη σύγκρουση. Έτσι όχι, είναι όλος, και δεν ξέρουμε και αν είχε, στο αντίθετο ρεύμα. Δεν ξέρουμε αν είχε κάνει και άλλες προσπεράσεις πριν. Γιατί ο οδηγός που το κατέγραψε είχε εντοπίσει ότι έχει επικίνδυνη οδηγική συμπεριφορά και γι' αυτό ακριβώς το κατέγραψε. Να πούμε ότι ο άνθρωπος που το ανέβασε στα κοινωνικά δίκτυα συνόδευσε αυτό το βίντεο με μια πολύ εύστοχη λεζάντα ότι πηγαίνεις στη δουλειά σου, σου λένε καλημέρα και δεν ξέρεις αν θα επιστρέψεις στο σπίτι σου. Και πραγματικά δεν ξέρεις αν θα επιστρέψεις, αν αντιμετωπίζεις και βλέπεις στον δρόμο τέτοιες συμπεριφορές ανθρώπων που δεν σέβονται τη ζωή των άλλων, αλλά ούτε και τη δική τους τελικά. Έτσι, λοιπόν, το βίντεο έχει την πινακίδα προφανώς κυκλοφορίας του συγκεκριμένου αυτοκίνητου. Ας επιληθεί η τροχιά. Πάρα πολλοί χρήστες. Φαντάζομαι πρέπει να μαζευτεί αυτός ο άνθρωπος και να μην ξαναοδηγήσει για πολλά χρόνια μετά από αυτό. Με να δούμε τι θα γίνει βεβαίως. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Τώρα,